Ακριβώς. Η Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος τώρα πουλά το 20% των μετοχών της Finanzbank. Υπάρχει κάποιος άλλος Τούρκος επενδυτής που ενδιαφέρεται και τι πιστεύετε ότι θα μπορούσε να κερδίσει από αυτό η Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος? Πιστεύω ότι η επένδυση της Εθνικής Τράπεζας στην Finanzbank ήταν μια πολύ καλή κίνηση εκείνη τη χρονική περίοδο και βέβαια όλες οι μεγάλες επενδύσεις, όλοι οι μεγάλοι επενδυτές έχουν βέβαια και την χρονική στιγμή της εξόδου τους. Δεν θα υπάρξουν μόνο Τούρκοι αγοραστές, πιστεύω, αλλά και διεθνείς αγοραστές και αγοραστές από τη διεθνή κοινότητα για τις μετοχές της Finanzbank, διότι, όπως γνωρίζετε, προσφάτως η Ισπανική Τράπεζα αγόρασε το 25% των μετοχών της Garanti Bank στην Τουρκία. Αυτό λοιπόν καταδεικνύει ότι υπάρχει μια μεγάλη αγορά για τον τραπεζικό τομέα της Τουρκίας. Πιστεύω ότι αυτή η έξοδος, αυτό το εγχείρημα θα είναι πολύ επιτυχές για την Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος. Αύριο, από όσο γνωρίζω, θα βρίσκεστε στην Θεσσαλονίκη, όπου γίνεται και ένα επιχειρηματικό φόρουμ μεταξύ Ελλήνων και Τούρκων επιχειρηματιών. Θα μπορούσατε να μας πείτε λίγες λεπτομέρειες γι' αυτό? Όχι αύριο, ήταν την προηγούμενη εβδομάδα. Κοιτάξτε, υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που γίνονται μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδος. Έχετε μια ιδιαίτερη σχέση με τη Θεσσαλονίκη, έτσι δεν είναι? Ναι, διότι ο παππούς μου προέρχεται από την Θεσσαλονίκη και θα πρέπει λοιπόν να πω ότι πράγματι όταν ήμουν στη Θεσσαλονίκη ήταν μια πολύ έντονα φορτισμένη συγκινησιακά στιγμή, διότι ουσιαστικά μετέβην στην πατρίδα του παππού μου. Θα επιστρέψουμε στη συζήτηση με τον κύριο Ερόλ Ουσέρ λίγο αργότερα. Και θα ρωτήσουμε και τον κύριο Ουσέρ και άλλα θέματα στην πορεία. Περιθώριο να αποπληρώσουμε το χρέος προς την Τρόικα μέχρι το 2024 και με επιτόκιο μέχρι 5,8% είναι τα στοιχεία της συμφωνίας που διαπραγματεύεται η κυβέρνηση με την Τρόικα. Οι λεπτομέρειες της επιμοίκησης αλλά και οι σκόπελοι που υπάρχουν και πρέπει να ξεπεραστούν θα συζητηθούν και αύριο κατά την επίσκεψη του Επιτρόπου Όλι Ρεν στη χώρα μας. Σειρά συναντήσεων με την πολιτική ηγεσία της χώρας θα έχει την Πέμπτη ο Ευρωπαίος Επίτροπος αρμόδιος για την οικονομία Όλι Ρεν, ενώ το ίδιο απόγευμα θα μιλήσει στην Επιτροπή Οικονομικών της Βουλής. Ο κ. Ρεν αναμένεται να επαναλάβει τη θέση του ότι η επιμοίκυνση του χρόνου αποπληρωμής των δανείων που έχει λάβει η Ελλάδα θα εγκριθεί σύντομα, ώστε η χώρα να ξεπεράσει τις όποιες δυσκολίες παρουσιάζονται για την αποπληρωμή του χρέους της. Παράλληλα, η επίσκεψη του Φινλανδού Επιτρόπου αναμένεται να επιβεβαιώσει τη λήψη πρόσθετων μέτρων από την ελληνική κυβέρνηση. Ο κ. Ρεν φτάνει στην Αθήνα έχοντας στα χέρια του την έκθεση του Μεικτού Κλιμακίου των Ελεγκτών, οι οποίοι τις προηγούμενες ημέρες εξέτασαν τον προϋπολογισμό, διαπιστώνοντας μαύρη τρύπα στην εκτέλεση του προγράμματος σταθερότητας ύψους έως 4,5 δισεκατομμυρίων ευρώ. Οι ελεγκτές απέτησαν πρόσθετα μέτρα που αντιστοιχούν στο 1,8% του ΑΕΠ. Πρότειναν μάλιστα οι αποφάσεις να στοχεύουν στη δραστική περικοπή των δαπανών στο δημόσιο, με την κατάργηση του δώρου του Πάσχα και του επιδόματος αδείας, καθώς και το ψαλίδισμα κονδυλίων 1,2 δισεκατομμυρίων ευρώ στα νοσοκομεία. Το δίλημμα της αναδιάρθρωσης χρέους ή της εξόδου της Ελλάδας από την Νομισματική Ένωση και την επιστροφή στη δραχμή στο επίκεντρο της συνάντησης του διάσημου οικονομολόγου Νουριέλ Ρουμπίνη με τον Πρωθυπουργό Γιώργο Παπανδρέου και τον Υπουργό Οικονομικών Γιώργο Παπακονσταντίνου. Όπως υποστήριξε ο καθηγητής του Πανεπιστημίου της Νέας Υόρκης, η καριέρα του οποίου εκτοξεύθηκε με τις προβλέψεις του σχετικά με τα επισφαλή στεγαστικά δάνεια στις ΗΠΑ, η μόνη λύση για την ανάταξη της ελληνικής οικονομίας είναι η υποτίμηση του νομίσματος, κάτι που σημαίνει έξοδο της χώρας από την Ευρωζώνη και επιστροφή στη δραχμή. Εκτίμησε δε ότι η υποτίμηση του νομίσματος θα έφτανε το 50%. Εξήγησε βέβαια ότι κάτι τέτοιο δεν είναι εφικτό, αφού προϋποθέτει αποχώρηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Οπότε η τελευταία λύση για την Ελλάδα είναι η ελεγχόμενη αναδιάρθρωση του χρέους με την επιμήκυνση της διάρκειας αποπληρωμής του. Όπως είπε, η αναδιάρθρωση του ελληνικού χρέους δεν έχει γίνει ακόμη, ώστε να μην πληγεί το ευρώ και να μπορέσουν οι άλλες χώρες να βάλουν σε τάξη τα δημοσιονομικά τους χωρίς να επηρεαστούν από την Ελλάδα. Όταν αυτό συμβεί, η Ελλάδα θα προχωρήσει σε αναδιάρθρωση χρέους, η οποία έχει μετατεθεί χρονικά για την ώρα. Οι λεπτομέρειες της επιμήκυνσης αλλά και τα εμπόδια που πρέπει να ξεπεραστούν συζητήθηκαν μεταξύ του επικεφαλής του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου Ντομινίκ Στροσκάν και του Πρωθυπουργού. Ο κ. Στροσκάν τόνισε ότι τα δύσκολα δεν έχουν περάσει και ζήτησε από τα κυβερνητικά στελέχη 10 πολύ συγκεκριμένες κατευθυντήριες γραμμές για τους αμέσως επόμενους μήνες, με αιχμή τη δημιουργία συνθήκων ανάπτυξης, ενώ παράλληλα επισήμανε την ανάγκη συνένεσης μεταξύ κυβέρνησης και Νέας Δημοκρατίας. Επίσης, ζήτησε επιτάχυνση των διαρθρωτικών αλλαγών στο δημόσιο με επανειλημμένες αναφορές στον χώρο της υγείας, να πληρώσουν περισσότερα οι εύποροι, να μην πλήττονται μόνον οι ευαίσθητες κοινωνικά ομάδες, πάταξη και μάλιστα ταχύτατη της φοροδιαφυγής, άνοιγμα των κλειστών επαγγελμάτων,
συνδικάτων, επίσπευση των μεταρρυθμίσεων στην αγορά εργασίας αλλά και ευθυγράμμιση ημερομισθείων παραγωγικότητας, διευκόλυνση της επιχειρηματικότητας μέσω μείωσης της γραφειοκρατίας και τέλος τόνισε για την αξία του momentum που έχει δημιουργηθεί από την εκλογική επικράτηση στις δημοτικές εκλογές, υπονοώντας ουσιαστικά ότι η κυβέρνηση οφείλει να εκμεταλλευτεί την νομιμοποίηση που της δόθηκε εν μέσω κρίσης. Πάμε να συνδεθούμε τηλεφωνικά με τον συνάδελφο Ηλία Μπέλο, ο οποίος έχει και το ρεπορτάζ για αυτή την επίσκεψη στη χώρα μας του Νουριέλ Ρουμπινί. Γεια σου, Ηλία. Καλησπέρα, Θέλιο. Καλησπέρα και Παναγιώτη. Λοιπόν, ένα δίλημμα αρκετά βαρύ, είτε να πάμε σε αναδιάρθρωση του χρέους, είτε να επιστρέψουμε στη δραχμή. Κοίτα, ο Ρουμπινί αυτό το οποίο ακριβώς είπε είναι ότι επειδή δεν προβλέπεται μηχανισμός επιστροφής στη δραχμή, το οποίο θα ήταν μια καλή λύση, όπως άφησε να εννοηθεί, εφόσον βεβαίως θα υποτιμά το η δραχμή κατά 50%, ανέφερε χαρακτηριστικά ο οικονομολόγος. Δηλαδή θα πήγαινε σε μια ισοτιμία, Ηλία, 500 δραχμές, πάνω από 500 δραχμές, ενώ ήταν 340 η αρχική μας σύνδεση με το ευρώ, θα πήγαινε σε μια ισοτιμία πάνω από 500 δραχμές, έτσι, το ευρώ. Σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή, αν βγαίναμε από το ευρώ, χρησιμοποιούσαμε τη δραχμή και την υποτιμούσαμε, θα έπρεπε να πάμε σε 150. Ναι, πάνω από τις 500, σωστό. Πάνω από τις 500. Ναι. Αλλά αυτό δεν προβλέπεται, διότι η έξοδος από την Ευρωζώνη, όπως είπε και ήδη χαρακτηριστικά, θα σήμαινε και έξοδο από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μόνο αυτό θα μπορούσε να συμβεί, κάτι το οποίο δεν είναι επιθυμητό. Σε αυτή την περίπτωση λέει. Παρ' όλα αυτά, εδώ να πούμε ότι ο κύριος Ρουμπίνι, ο πολυδιαφημισμένος κύριος Ρουμπίνι, εμφανίστηκε να τα λέει αυτά, ενώ έχουν υπάρξει, όπως έχεις αναφέρει και εσύ, οι μελέτες του κυρίου Τσομόκου και του κυρίου Γκούτχαρτ, που είχαν αναλυτικά το πώς θα μπορούσε να γίνει μια προσωρινή, όπως την είχαν ονομάσει αυτή, έξοδο από το ευρώ, και η οποία θα κρατούσε περί τα 4 χρόνια για να επανακτήσει η οικονομία την ανταγωνιστικότητά της, να μπορέσει να καλύψει το έδαφος που πρέπει και στη συνέχεια να επιστρέψει. Εδώ ο κ. Ρουμπίνι λέει ότι καν δεν υπάρχει ο μηχανισμός. Υπάρχει μια διαφορά δηλαδή σε όσα έχουμε δει μέχρι τώρα και πρέπει να τα λέμε αυτά, αναφέρονται από επιστημονικής πλευράς για την δραχμή. Ηλία. Ο καθηγητής του Πανεπιστημίου της Οξφόρδης που προαναφέρατε ουσιαστικά λέει ότι θα έπρεπε να δεις για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα και να υποτιμήσεις τη δραχμή, την οποία να χρησιμοποιείς μόνο για εξωτερικές συναλλαγές. Όλες οι εξωτερικές συναλλαγές θα έπρεπε να είναι σε ευρώ και όλοι οι φόροι θα έπρεπε να πληρώνονται σε ευρώ εσωτερικά για να στηρίξουν αυτή τη δραχμή και μετά θα υποτιμάται. Οπότε θα είχε μια πραγματική εσωτερική υποτίμηση και όχι μια υποτίμηση του κόστου εργασίας και διαβίωσης και της αγοραστικής δύναμης. Όλα θα γίνουν φθηνότερα σύμφωνα τουλάχιστον με αυτό το οποίο βλέπουν οι δύο ακαδημαϊκοί. Αυτό προϋποθέτει ότι αυτή η άμεση ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας που θα σήμαινε η έξοδος, η προσωρινή αυτή από το ευρώ, θα προσέλκει άμεσες ξένες επενδύσεις που θα άργυραν ουσιαστικά να πηγαίνουν long, να παίζουν πολύ τη δραχμή για να συγκλίνει ξανά προς το ευρώ και να ξαναμπείς. Είναι ένα σύστημα το οποίο έχει δουλέψει σε 1-2 φορές περιπτώσεις στο παρελθόν. Πλην όμως ο κ. Ρουμπινί θεωρεί ότι αυτό δεν είναι τεχνικά δυνατό. Ότι επειδή το χρέος μας είναι στο 160% του ΑΕΠ όταν θα βγαίνουμε από τον μηχανισμό, τότε η μόνη λύση, και επειδή δεν θα μπορούμε να πάμε στις αγορές και να δανειστούμε με ελκυστικά επιτόκια με τέτοιους αριθμοδείκτες, τότε μόνη λύση είναι ουσιαστικά η αναδιάρθρωση του χρέους. Μάλιστα. Ηλία, πόσα meeting με επιχειρηματίες και ο κύριος Ρουμπίνι? Χτες γίνανε 2 πολύ κλειστές ομάδες, μία πρωινή και μία απογευματινή. Πρέπει να αναφέρουμε ότι δεν ήταν περισσότερο από 15-20 άτομα και στις 2. Μάλιστα. Με σημαίνοντες επιχειρηματίες. Λοιπόν, Ηλία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλες τις πληροφορίες. Βέβαια, Παναγιώτη, αυτό το οποίο δεν μας λέει ο κ. Ρουμπινί, αν πάμε στη δραχμή, είναι πόσο θα πάει το χρέος τότε, αν πάμε και σε υποτίμηση. Προφανώς τότε θα θέλει να συνδυάσει μία έξοδο με μία πιθανώς μία αναδιάρθρωση, ένα haircut. Και το θετικό είναι ότι έχουμε τον κύριο Σέρ εδώ, ο οποίος σαν οικονομολόγος μπορεί να μας κάνει μία κριτική. So, what's your opinion about what Rubini says that Greece should exit euro and go back to drachma? Η Ελλάδα θα πρέπει, λένε κάποιοι, να φύγει από το ευρώ και να επιστρέψει στη δραχμή. Θεωρείτε ότι αυτό θα στήριζε τις προσπάθειες της οικονομίας μας προκειμένου να ανακάμψουμε, να ανακάμψει? Κοιτάξτε, είναι εύκολο να μιλάμε για τον κύριο Ρουμπινί, όμως πιστεύω ότι εννοούσε ότι το να
αντιμετωπίσουμε ένα εθνικό νόμισμα είναι πιο εύκολο από το να αντιμετωπίσουμε τους τριγμούς σε ένα νόμισμα όπως το ευρώ. Ήταν πιο εύκολο και για την Τουρκία. Ναι, γιατί αυτός ήταν ένας από τους κυρίους λόγους που διευκόλυνε την Τουρκία, διότι είχαμε το δικό μας εθνικό νόμισμα. Διότι όταν κάποιος διαθέτει το δικό του εθνικό νόμισμα, μπορεί να το υποτιμήσει. Όμως το ευρώ δεν μπορεί να υποτιμηθεί, διότι θα πρέπει να υπάρχει η συνένεση ή η αποδοχή και των άλλων χωρών που συμμετέχουν στη ζώνη του ευρώ. Θεωρώ όμως ότι αυτού του είδους οι προτάσεις λύσεων είναι κάτι το εύκολο για τους οικονομολόγους. Στην Τουρκία λέμε ότι ένα άτομο που δεν έχει παντρευτεί είναι εύκολο να πάρει διαζύγιο από κάποιον, όχι όμως και κάποιος παντρεμένος. Θεωρώ λοιπόν ότι ως μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης η Ελλάδα θα πρέπει να επιμείνει στο νόμισμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ότι όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα πρέπει να βρουν μια κοινή λύση. Αυτή η κρίση βέβαια αγγίζει την Ελλάδα, όμως όπως γνωρίζουμε η κρίση έχει πλήξει και την Ισπανία, την Πορτογαλία, την Ιρλανδία. Θα πρέπει λοιπόν να βρεθεί μια κοινή λύση, γιατί αν κάθε χώρα επιστρέψει στο δικό της νόμισμα, στο προηγούμενο νόμισμα, δεν θεωρώ ότι αυτό θα διευκολύνει τη φύση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό που επίσης θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Ουσέρη είναι τη γνώμη του για την αναδιάρθρωση του χρέους. Θα έπρεπε το χρέος να είναι μάλλον το χρέος το μεγαλύτερο εμπόδιο στην ανάπτυξη? Και ναι και όχι. Σίγουρα θα πρέπει να γίνει η αναδιάρθρωση του χρέους. Δεν υπάρχει αμφιβολία επ' αυτού. Αναδιάρθρωση ή επιμήκυνση του χρέους? Αναδιάρθρωση, διότι αν κάποιος δεν διαθέτει τα χρήματα να αποπληρώσει, θα πρέπει να επιμικύνει. Όμως θα πρέπει πρώτα να γίνει μια αναδιάρθρωση, διότι, ξέρετε, θα μπορούσατε να επιμικύνετε το χρέος σας, όμως όταν έρθει και πάλι η χρονική εκείνη στιγμή και προσπαθήσετε να επιμικύνετε και πάλι, τότε αυτό που θα πληγεί θα είναι η αξιοπιστία της χώρας σας. Πριν να επεκτείνετε λοιπόν το χρέος σας, θα πρέπει να προβείτε σε αναδιάρθρωση του χρέους και να λάβετε τα απαραίτητα μέτρα όσον αφορά το πώς και πότε θα αποπληρώσετε το εν λόγω χρέος. Πριν όμως λάβετε τα συγκεκριμένα μέτρα, θεωρώ ότι θα πρέπει να βρεθεί μια κοινή λύση και με τα άλλα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ακόμη και αν κάποια κράτη-μέλη δεν υποστηρίζουν την Ελλάδα, θα πρέπει πάντα να μην λησμονούν ότι η φωτιά στο σπίτι του γείτονά σου θα μπορούσε να κάψει και το δικό σου σπίτι. Θεωρώ ότι αυτό είναι πάρα πολύ σωστό και θέλω να αδράξω την ευκαιρία. Μία με τα αγγλικά, μία με τα ελληνικά. Αλλά βάλουμε στη συζήτηση και τον βουλευτή του Πασόκ, τον κύριο Κώστα Γείτονα και πρώην Υπουργό, ο οποίος χθες παρακολούθησε και την ομιλία του κυρίου Ντομινίκ Στρος Καν στην Επιτροπή. Γεια σας, κύριε Γείτονα. Τι κάνετε, γεια. Λοιπόν, και το ερώτημα το οποίο νομίζω αναδεικνύει και ο καλεσμένος μας σήμερα, ο κύριος Ερόλο Ουσέρο, τραπεζίτης από την Τουρκία και πρώην σύμβουλος του πρώην Προέδρου της Τουρκίας, του κυρίου Οζάλ, ότι θα πρέπει να βρεθεί μια ευρωπαϊκή λύση πάνω στο θέμα το πρόβλημα πάνω στο οποίο έχει αγγίξει και την Ελλάδα. Και θέλω καταρχάς να μας επιβεβαιώσετε, να μας πείτε αν όντως πραγματικά ο κύριος Στρος Καν χθες μίλησε για Ευρώπη δύο ταχυτήτων. Κοιτάξτε να δείτε, στο πρώτο που είπατε και ο κύριος Στρος-Καν είπε ότι δεν μπορεί να υπάρξουν αποσπασματικές λύσεις, χρειάζεται μια συνολική λύση. Και εγώ πιστεύω ακράδαντα ότι όταν έχω συστημική κρίση θέλω και συστημική λύση. Εκεί είναι το θέμα με την Ευρώπη και σήμερα μάλιστα ευτυχώς ο κύριος Σμιθ δίνει κάποια μαθήματα και προς την ηγεσία της Γερμανίας, την πολιτική και την οικονομική. Για αυτό το θέμα. Τώρα, με ρωτήσατε για τον κύριο Στρος-Καν. Ο κύριος Στρος-Καν χθες γενικά μπορώ να πω ότι ήταν πολύ ρεαλιστής και ειλικρινής. Βέβαια είχε τον αέρα του δανειστή και του διασώστη, αλλά νομίζω ότι έδειξε ότι πιστεύει σε αυτό που κάνει. Είπε μάλιστα σε κάποια φάση ότι αν κάνουμε και κάποια λάθη και έχετε να μας πείτε κάτι που μπορεί να γίνει καλύτερα, να το κάνουμε. Εκείνο που επιμένει όσον αφορά, όπως σας είπα γενικά, ότι χρειάζεται μια κρίση και επέκρινε την Ευρωπαϊκή Ένωση ότι σε πολλές φορές έχει πολύπλοκες διαδικασίες και καθυστερήσεις. Και το δεύτερο όσον αφορά την Ελλάδα, είπε ότι το πρόγραμμα αυτό για να επιτύχει χρειάζεται να ρίξει το βάρος τώρα στην ανταγωνιστικότητα και στην ανάπτυξη. Στην ανταγωνιστικότητα της οικονομίας.
μίλησε εμέσως για μειώσεις μισθών, λέγοντας ότι πρέπει να συνδεθούν με την παραγωγικότητα, κύριε Γείτονα. Κοίτα, μίλησε, όπως είπε τη λέξη, χρησιμοποίησε κατά μετάφραση, εξομάλυνση μισθών με την παραγωγικότητα της οικονομίας. Βέβαια, εκείνο που δεν αναφέρθηκε και που δεν αναφέρεται είναι ότι όταν λέμε για προσαρμογή και για αλλαγές ή διαφορετικές αλλαγές στην Ελλάδα, εννοούμε πάντα στο δημόσιο τομέα και καλό